Συνυπηαγωγείο στη Μόσχα, όπου μάθανε στα πιτσιρίκια το αλφάβητο, λίγο να μετράνε και κάτι τέτοιο. Αλλά εδώ είναι το πρώτο μου πόστο σαν δάσκαλος. Βέβαια, δεν το ήξερε το Κουλιέτσικοφ νωρίτερα, αλλά είδε στην εφημερίδα την αγγελία που είχε βάλει κάποιος δόκτορας Ζουμπρίτσκι. Ουκρανία. Τι να κάνουμε. Ουκρανία. Χωριό μικρό. Εμένα μ' αρέσει. Η καρδιά μου πετάει από χαρά. Έχω τόση όρεξη να κάνω μάθημα, να διδάξω. Μα δεν βλέπω κανένα. Μήπως έφτασα πολύ νωρίς. Βέβαια, εγώ από την αγωνία μου ξύπνησα από το χάρο. Αυτή είναι η πιο αισιόδοξη μέρα της ζωής μου. Τι είναι αυτό? Ελένια! Λυπήτου! Παράστα! Ωραία! Πού είσαι τι μου ρε? Καλημέρα. Καλημέρα! Μήπως είναι οι δυο και κάνεις πράγματα? 2 δωδεκάδες πρόβα. Ναι, μπορεί να δεκατέσσερα. Όχι. Συγγνώμη. Α, καλά. Άμα τα δεις, μπορείς να τους δώσεις ένα μήνυμα από μένα. Μήνυμα. Στα πρόβατα. Μάλιστα. Να τους πεις ότι ο Βουσκός τα ψάχνει, να σου πούν που θα είναι πρωί, να πάνε να τα σπάσουν. Σε ευχαριστώ. Μια στιγμή. Συγγνώμη. Πώς σε λένε? Πώς μιλάνε τώρα, Α, Σνέτσκι, έτσι με λένε, Σνέτσκι. Και το μικρό σου? Τώρα. Το έβαλε πολύ δύσκολο. Πότε πρέπει να σου το πω μωρέ τώρα, γεια σου. Καλά. Δεν πειράζει. Ξέχνα το. Ναι, του ξέχασα. Εμένα με λένε Λέο Στεφάνο Μιστολτσίνσκι. Είμαι ο καινούριος δάσκαλος. Χαίρομαι πολύ, Λέο Στεφάνο Μιστολτσίνσκι. Είναι Τάδι Σνέτσκι. Μην σου λέω το πράγμα. Μα δεν κατάλαβες τώρα. Το Κουλιέτσικοφ είναι το σπίτι μου τώρα. Εδώ θα ζω και εδώ διδάσκω. Και όχι να το πενευτώ, αλλά είμαι φοβερός δάσκαλος. Όλοι έτσι ήτανε. Αλλά έτσι όπως έρχονται, έτσι και φεύγουν. Μόνο ένας άντεξε. Και μην νομίζεις
Εμεινώ την πρώτη νύχτα. Δηλαδή, θες να πεις ότι υπήρχαν κι άλλοι δάσκαλοι. Χιλιάδες! Χιλιάδες μόνο! Πιο πολύ! Τι καπιτάλες! Αλλά κανένας δεν έρχεται. Γιατί εδώ στο Πιλέσιο είμαστε ουλ ηλίθιοι. Δεν υπάρχει πιο ηλίθιο χουρτό σου λέω την Πολωνία. Ρωσία. Τέλος πάντων. Δεν λέω. Ουλ καλή άνθρωπο. Αλλά από μυαλό σου. Μπιτ. Συγγλώσσανε και τα αυτιά μου. Γιατί νόμιζα τους λούζεις στήξτα. Λοιπόν, τι μ' όληγες. Δηλαδή, θες να πεις ότι όλοι, άντρες, γυναίκες, παιδιά... Είναι όλοι ηλίθιοι ρε αδερφέ. Όπως κι εγώ. Άμα μιλήσουμε πολλή ώρα νομίζω ότι θα το καταλάβεις. Εμένα με προσέλαβε ο δόκτωρας Ζουμπρίτσκι για να κάνω μάθημα στην κόρη του. Στην κόρη! Μάθημα! Ρε, αυτή είναι η 19 χρονών κουπέλα και μόλις πριν ένα μήνα έμαθε να κάθει της καρέκλα. Δεν θα καταφέρεις τίποτα. Ρε, αυτή δεν ξέρει να ξεχωρίσει του γυλά από την πάψη. Αλλά αυτό δεν είναι και πολύ εύκολο έτσι. Μα τι γίνεται εδώ. Στην αρχή δεν το πρόσεξα. Αλλά όλες οι λέξεις είναι γραμμένες λάθος. Θα ρωτήσω τον δόκτωρα να μου εξηγήσει. Σε ευχαριστώ για τη βοήθεια, φίλε Σνέξκι. Χάρηκα που τα είπαμε. Κι εγώ, δάσκαλε Κουτσίνσκι, κι εγώ. Δεν κάνει μόνο αυτό στην Kate Scapes. Κάνω κι εγώ. Αλλά ποτέ δεν κατάφερα να κάνω μια σκέψη, ούτε αυτή είναι, παιδί. Πάω τώρα. Γεια χαρά, δάσκαλε. Θα τα ξαναπούμε. Ναι. Ζήτα από όπου τη θες. Ζήτα του Σνέτσκι, χάει συνέχεια το κουπάκι. Μην ξέρουν όλοι τα όξα σου βιώσει. Αλλά εγώ άρχισα να έχω τις αμφιβολίες μου. Τι ωραίος ήλιος! Δεν ξέρω, δεν είδα ακόμα. Α, ναι, πολύ ωραία μέρα. Ας σου πω μωρέ, έχω γράμμα. Τι λες μωρέ, εγώ έχω όλα τα γράμματα. Εγώ είμαι ο ταχυδρόμος. Ξέρεις μωρέ, η αδερφή μου στην Οδυσσέα ήταν άρρωστη και έλεγα μήπως άκουγα κανένα νέο. Απ' την Οδυσσό, όσο το πάνω, πού να ακούσει. Κι άμα είναι κι άρρωστη, ίσως ούδρωσε κανένα γράμμα. Για να δω. Ψάρια! Φρέσκα ψάρια! Ολόφρεσκες τσιπούρες και γλώσσες! Ολόφρεσκα μπαρμπούνια! Καλημέρα. Καλημέρα! Μήπως θες μπακαλιάρο? Α, είναι ολόφρεσκος! Πάρε να μυρίσεις! Μα καλά μωρέ, τι ψάρια! Αυτά είναι λουλούδια μωρέ! Η ψαρά
από την ξαδερφή του Τσαγκάρη. Το θες? Μήπως είναι και αυτή άρρωστη? Όχι, δεν το θέλω. Δεν μου αρέσει να διαβάζω θλιβερά πράγματα. Πάρτο ρε, σφίζει από υγεία, θα σ' αρέσει, πάρτο. Μπορείς να το πιστέψεις. Η κόρη μου έχει να μου γράψει ένα χρόνο. Μα η κόρη σου είναι εδώ. Ναι, δόξα τω Θεώ, αλλιώς δεν θα μαθαίνω καθόλου με της. Επιτέλους, Κώστας. Καλημέρα. Λέγομαι Λέων Στεφάνοβιτς Τοξίνσκι. Είμαι ο καινούργιος δάσκαλος. Μίσκι, ο δαχτυλόδρομος. Σλόπους. Ο Χασάπης. Γέτσνα. Γενικό εμπόριο. Χαίρομαι πολύ. Μόλις πριν από λίγο μιλούσα με τον Βοσκό Σνέτσκι. Α, ναι, το τάδε Σνέτσκι, το ξέρουμε. Καλός άνθρωπος μου φάνηκε. Καλός. Μόνο από το μυαλό του. Μου φάνηκε λίγο... Α, ναι, μωρέ. Έτσι είναι ο Σνέτσι. Τον κλώτησα λίγο στο κεφάλι. Ναι. Έτσι εξηγείται. Και πότε έγινε αυτό? Την Τρίτη, την Τετάρτη, 2 φορές την Παρασκευή και 3 φορές το Σάββατο. Ωραίο και μυρωδάτο το εμπορευμά σας. Να αγοράσω για τον καινούριο εργοδότη μου. Πόσο κάνω? 3 καπίκια έτσι πουρά και 1 καπίκια η γλώσσα. Ορίστε. Αν σας φαίνονται ακριβά όμως, έχω και με 1,5 καπίκι μπακαλιάρο. Μπορεί διάλεκτος σε αυτά εδώ τα μέρη να είναι κάπως διαφορετική. Μπακαλιά. Δεν βλέπω την ώρα να πιάσω δουλειά. Λέτε που είναι το σπίτι του Δόκτωρ Ζουμπρέξκι, παρακαλώ. Από εκεί. Σας ευχαριστώ. Θα πάω προς τα εκεί που δεν δείξατε. Χάρηκα για την παραγωγή. Ποιος ο φίλος Νέξ? Τα βρήκες τα πρόβατά σου? Όχι ακόμα. Ποιος είναι αυτός? Ο καινούργιος δάσκαλος. Κι άλλους. Ουι, κι ο πριτηρητάκος. Ωραία, μπας και έχει κανένα συνέδριο κουντά. Ο Μισιουσέκεβιτς πάνω στο λόγο δεν θα χαρεί καθόλου γι' αυτό. Ναι, σωστά. Ο κόμος Ζέκεβιτς δεν συμπαθεί καθόλου τους δασκάλους. Γιατί? Φοβάται μη σπάσουν την κατάρα. Ποια κατάρα? Την κατάρα που μας κάνει λίθους, μωρέ, από τη μέρα που γεννιόμαστε. Αυτή. Εγώ είμαι 55 χρονών ηλίθιος. Εγώ θα γίνω 46 χρονών ηλίθιους τον Ιούνιο μας έρχεται. Σηκώθηκε ακριβώς. Εγώ 41 με παλικάρια. Εσύ Γιάννα. Εγώ μόλις πάτησα τα 26.
μου ακούγε. Ναι. Ναι. Μπράβο. Ώστε. Είναι καλά η υγεία μου. Η υγιέστερη υγεία. Θα φτάσεις μέχρι τα 80. Ποια 80. Μέχρι 79. Υπέροχο χρόνο μπροστά σου. Να σε βοηθήσω. 80. 79. Ένας χρόνος. Πολύ καλά. Πρέπει να διατηρώ τη δύναμη μου. Είμαι δικαστής. Εγώ τηρώ τους νόμους. Και δεν κάνω. Συνταγή. Για ποιο πράγμα συνταγή, γιατρέ? Για τον ένα χρόνο. Δεν ξέρω. Μερικοί τρελαίνονται για συνταγές. Να, πάρε αυτό το λευκό χαρτί με τη φίρμα μου. Πήγαινε το στο φαρμακοποιό και διάλεξε ό,τι θέλεις. Ξέρεις. Και να το παίρνεις 3 φορές τη μέρα με λίγο νερό. Άντε, γεια σου τώρα. Μισό λεπτό. Σου χρωστάω, γιατρέ. Ξέχνε το. Αν ποτέ περάσω ιατρική, καθηγητής. Σε ευχαριστώ πολύ. Τίποτα. Με υποχρεώνεις. Γεια σου, παλικάρι μου. Γεια σου, γέρος. Έφτασε πριν από λίγο. Είναι νέος. Δείχνει δυνατός και αποφασιστικός. Μπορεί να είναι αυτός, Νικολάη. Μπορεί να είναι αυτός η σωτηρία μας. Ποιος έρχεται, Λένια. Ποιος μπορεί να είναι η σωτηρία μας. Ο καινούριος. Ο καινούριος. Πώς τους λένε? Αυτοί που έρχονται και... Αυτοί που είχαμε έναν κάθε τόσο και μετά δεν είχαμε κανέναν κάθε τόσο. Ξέρω ποιος εννοείς. Αυτοί κάθονται και κάθεσαι κι εσύ. Και σε δείχνουνε και σου λένε και σε ρωτάνε αν... Κι αν δεν, σου λένε γιατί δεν. Την επόμενη φορά μην τολμήσεις. Μάλιστα. Καλά μου. Και Ναι, είναι κάτω στον δρόμο. ωραία. Άνοιξε του Λένια, πες του να έρθει μέσα. Και παρακάλα να είναι αυτός που θα σώσει και εμάς και όλους τους κατοίκους του Κουλιέτσικου. Άντε, τρέκα Λένια, η πόρτα. Χτυπάει η πόρτα. Απ' την άλλη, προς τα μέσα. Πέρασε μέσα, νεαρέ. Ο δόκτωρ Σουμπρίτσκι, η κυρία Σουμπρίτσκι. Χαίρομαι πολύ. Λέγομαι Λέων Στεφάνοβιτς Τολτσίνσκι. Είσαι ο νέος. Είσαι ο νέος. Ναι, εγώ είμαι αυτός. Αυτός είναι αυτός, Λένια. Είναι ο νέος. Φαινόσαστε πολύ νέος για να είστε ο νέος. Κάθε άλλο. Θα διαπιστώσετε πως είμαι ο καλύτερος νέος δάσκαλος στη Ρωσία. Δάσκαλος! Αυτό είναι! Είναι δάσκαλος! Είναι ο νέος δάσκαλος! Δόξα τω Θεώ, ήρθε ο δάσκαλος. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ για αυτή τη θερμή συγκινητική υποδοχή. Λοιπόν, βολέψου, δάσκαλε, από εδώ. Ή μήπως θέλεις χαρτιά και μολύβια. Μήπως θέλεις να αρχίσεις αμέσως το μάθημα.
Θέλετε ερώτηση μαθηματική, χημική ή φιλοσοφική? Το πρώτο, φιλοσοφική. Τέτοια θέλουμε. Πολύ καλά. Εσείς το επιλέξετε. Τι να τους βάλω τώρα? Ποιος είναι σκοπός της υπάρξεως του ανθρώπου? Τι ερώτηση! Λένια, έχεις ακούσει πιο καλή ερώτηση. Έχω μείνει άφωνη. Ποιος θα το έλεγε να μας κάνουν εμάς τέτοια ερώτηση? Θέλετε να μάθετε την απάντηση? Όχι σήμερα. Ευχαριστούμε. Τόσο καλές ερωτήσεις άλλοι δεν τις ακούνε ποτέ στη ζωή τους. Μεγάλη τιμή μας κάνεις δάσκαλο. Αλλά την απάντηση θα τη δώσει σε κάποιον πολύ πιο άξιο από εμάς. Εμάς μας φτάνει η ερώτηση. Μα γιατί? Η γνώση είναι δικαίωμα του ανθρώπου. Του ανθρώπου, ναι, σαφώς. Μα όχι του ανθρώπου που έχει γεννηθεί στο Κουλιέντσικο. Δεν καταλαβαίνω. Θα καταλάβαινες αν ήξερες για την κοντάρα. Την κοντάρα. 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 Κοντός. Κόντρα. Μήπως. Εννοείται. Κατάρα. Κατάρα! Ανάσταση. Αυτό είναι! Κάτι μου θύμιζε. Πολύ κοντά πέφταμε. Πολύ κοντά. Πέφταμε συνέχεια. Ευτυχώς, λες που δεν χτυπήσαμε. Για βρείτε μόνος που σου ρίξει. Για ποια κατάρα μιλάτε? Λένια, κλείσε την πόρτα, ή μάλλον κλείδωσέ τη. Και τράβα και τη σκουρτίνη. Άμα τις τραβήξω θα πέσουν και δεν ξέρω να τις ξαναβάλω. Άστα! Άστα! Απλά χαμήλωσε τη φωνή σου. Πόσο χαμηλά τι θέλεις τη φωνή μου? Καλά είναι. Φέρε το βιβλίο τώρα. Είναι στο ράφι. Μα πώς θα το βρω? Δεν έχουμε άλλο βιβλίο σε αυτό τώρα, φίλε. Το φτιάξαμε για να βάλουμε αυτό το βιβλίο. Αχ, γι' αυτό μπερδεύομαι. Ναι. Αλλά πού θα μου πάει θα το βρω. Ναι. Νεαρέ μου, έχεις ακούσει για την κατάρα του Κουλιέντσικου? Δεν μπορώ να πω πώς. Δεν μπορώ να πω. Γιατί δεν μπορεί να πεις. Αυτό δεν είναι και δύσκολο. Και η Λένια μπορεί να τα πει αυτό. Έχει πολύ δρόμο ακόμα. Α, να το. Το βρήκαμε την πρώτη. Η κατάρα του Κουλιέντσικου. Επιτέλους, για ποια κατάρα μιλάτε, γιατρέ? Πριν από 200 χρόνια έπεσε μια κατάρα πως κάθε άντρας, γυναίκα, παιδί, ζώο και απογόνοι, όλοι θα είμαστε ηλίθιοι. Μα γιατί πιστεύετε όμως στις κατάρες? Οι κατάρες είναι κουταμάρες. Όχι, όχι, δεν είναι κουταμάρες. Κατάλαβες? Ωραία. Και πώς έπεσε πάνω σας η συγκεκριμένη κατάρα? Ποιος τόλμησε να επιβάλει μια τόσο σκληρή τιμωρία σε ένα τόσο ήσυχο και όμορφο χωριό? Ποιος? Το γράφει εδώ στο εγχειρίδιο. Αυτό είναι. Αυτό θα πρέπει να είναι. Δεν ξέρω και πολλά πράγματα που εγχειρήσεις. Διάβασε μας. Λοιπόν.
16 Απριλίου του έτους 1691, στο χωριό Κουλιέτσνικοφ, δύο νέοι ερωτεύτηκαν ο ένας τον άλλον αφόρητα. Το ξέρω εγώ. Όποτε δύο νέοι ερωτεύονται αφόρητα ή φορητά, δεν έχει σημασία, πέφτει κατάρα. Συγγνώμη, δεν την έχετε ξανακούσει την ιστορία? Πολλές φορές. Αλλά δεν την καταλάβαμε ποτέ. Είναι πολύ δύσκολη η δική μας η κατάρα. Λοιπόν, λέγε. Και τι γίνεται? Το αγόρι ήταν ένας νεαρός, ωραίος, αλλά αγράμματος χωρικός, ονόματι Κασμίριους Έκρης. Το κορίτσι ήταν η κόρη του πιο μορφωμένου ανθρώπου του χωριού, του Μιχαήλ Ζουμπρίτσκι. Κάπου το ξέρω το όνομα αυτό. Α, εγώ το έχω δει. Σε κάποια εξώπου. Κάπου εδώ γύρω. Στη δική σας εξώπορτα. Πόσες είναι τώρα? Για μια στιγμή. Αυτό σημαίνει ότι ο νέος της κατάρας έχει κάποια σχέση με την εξώπορτά μας. Μιλάω με τους επιστήμονες του χωριού. Συνεχίζω, λέει. Ναι. Το όνομα της κοπέλας ήταν η Σοφία Ζουμπρίτσκι. Μπορώ να μάθω το όνομα της κόρης σας? Σοφία. Σοφία Ζουμπρίτσκι. Ακριβώς, όπως η κοπέλα της κατάρας πριν από 200 χρόνια. Καλά. Δεν το πιστεύω. Εκτός αν η κόρη μας λέει τέτοιο χοντρό ψέμα για την ηλικία. Το ειδήλιο ήταν καταδικασμένο από την αρχή. Όταν ο μορφωμένος πατέρας της Σοφίας έμαθε ότι ο νεαρός Κασμίρη ήταν αγράμματος, της απαγόρευσε να τον ξαναδεί. 6 μήνες αργότερα, αυτοκτόνησε. Μαθαίνοντας το θάνατο του γιού του, ο πατέρας του Κασμίρη, ο Βλαντιμίριος Ο πατέρας του Κασμίρη, Βλαντιμίριος που έκανε τον κόσμο να τρέμει μόλις άκουγε το όνομά του από τη σπακού. Κατάλαβες. Να μην το ξαναπείς το όνομά του. Ο πατέρας του Κασμίρη, ο Βλαντιμίριος